Το παραμύθι μας σήμερα, ο κακός ο λύκος και τα 3 μικρά γουρουνάκια. Μια φορά και έναν καιρό ήταν 3 μικρά γουρουνάκια που ζούσαν ξέγνιαστα και ευτυχισμένα με τη μαμά τους. Όταν μεγάλωσαν, τους είπε η μαμά τους: «Τώρα, παιδιά μου, μεγαλώσετε και πρέπει να πάτε να ζήσετε τη ζωή σας χωρίς εμένα. Θα πάρει λοιπόν καθένα τα πράγματά του και θα πάτε να φτιάξετε από ένα σπίτι να ζήσετε. Και προσοχή! Το σπίτι που θα χτίσετε πρέπει να είναι γερό για να μην μπορεί να τον γκρεμίσει ο κακός ο λύκος και σας φάει». Πήρε λοιπόν το κάθε γουρουνάκι το δρόμο του. Το πρώτο σκέφτηκε: «Ας φτιάξω ένα σπίτι με άχυρα». Κι έτσι βρήκε τ' άχυρα και έφτιαξε ένα σπίτι. Το δεύτερο γουρουνάκι βρήκε πρόχειρα κάτι ξύλα. Σκέφτηκε κι αυτό: «Με τα ξύλα αυτά θα φτιάξω το σπιτάκι». Το τρίτο γουρουνάκι όμως, το πιο έξυπνο απ' όλα, έχτισε ένα σπιτάκι με τούβλα. Ο κακός ο λύκος μυρίστηκε τα γουρουνάκια. Πάει στο σπίτι του πρώτου και χτυπάει. Τοκ, τοκ, τοκ. «Ποιος είναι?» λέει το γουρουνάκι. «Γουρουνάκι, άνοιξέ μου να μπω μέσα», λέει αγριωμένος ο λύκος. «Πριτς που θα σ' ανοίξω. Να με φας?» αποκρίθηκε το γουρουνάκι. «Δεν μ' ανοίγεις. Τότε κι εγώ θα φυσήξω και στη στιγμή θα σου γκρεμίσω το σπίτι», φώναξε με όλη του τη δύναμη ο κακός ο λύκος. Αχ, τρέχω γρήγορα να σωθώ. Και ο λύκος φύσηξε και τα άχυρα σκορπίστηκαν στον αέρα. Το γουρουνάκι έτρεξε και ζήτησε καταφύγιο στο δεύτερο αδελφάκι του. Έρχεται ο κακός ο λύκος και χτυπάει την πόρτα. «Τι θα κάνουμε τώρα?» λέει στο αδερφάκι του. «Ποιος είναι?» λέει το γουρουνάκι από μέσα. «Γουρουνάκι, ανοίξτε μου να μπω μέσα», φωνάζει δυνατά ο λύκος. «Πριτς που θα σ' ανοίξουμε». «Να μας φας», λένε τα γουρουνάκια. «Δεν μου ανοίγετε. Τότε κι εγώ θα φυσήξω και στη στιγμή θα σας γκρεμίσω το σπίτι», φωνάζει δυνατά ο λύκος. «Βοήθεια! Ο κακός ο λύκος θα μας φάει! Βοήθεια! Γρήγορα, γρήγορα!» Τρομαγμένα τα γουρουνάκια πήγαν στο αδερφάκι τους. Έρχεται ο κακός ο λύκος και χτυπάει την πόρτα. Τοκ, τοκ, τοκ. «Ποιος είναι?» λέει το γουρουνάκι από μέσα. «Γουρουνάκι, ανοίξτε μου να μπω μέσα», φωνάζει ο λύκος. «Πριτς που θα σ' ανοίξουμε, να μας φας?» φωνάζουν τρομαγμένα τα γουρουνάκια. «Δεν μ' ανοίγετε? Τότε κι εγώ θα φυσήξω και στη στιγμή θα σας γκρεμίσω το σπίτι». Ο λύκος φύσηξε με όλη του τη δύναμη, αλλά το σπίτι ήταν γερό, χτισμένο με τούβλα και δεν σκορπίστηκε όπως τα προηγούμενα. Ο λύκος τότε σκέφτηκε να κατέβει από την καμινάδα του τζακιού. Τα γουρουνάκια, ακούγοντας θόρυβο από την καμινάδα, φαντάστηκαν ότι ήταν ο κακός ο λύκος και έτσι έβαλαν φωτιά στα ξύλα του τζακιού. Ο λύκος δεν κατάφερε να κατέβει γιατί θα έκαιγε την ουρά του και έτσι άφησε ήσυχα τα γουρουνάκια, τα οποία επιτέλους δεν κινδύνευαν. Χαρούμενα τα γουρουνάκια βγήκαν να παίξουν έξω, χωρίς πλέον να φοβούνται, και υποσχέθηκαν την επόμενη φορά να φτιάξουν πιο γερά σπίτια. Το παραμύθι μας έφτασε στο τέλος. Γεια σας και χαρά σας.